δύο ορίστες που θα κάτσουμε εδώ πέρα και θα μιλάμε ακατάπαστα. Θα μιλάμε για όλα αυτά τα σώματα που θέλουμε να χτίσουμε, να αποφασίσουμε. Όλα αυτά τα σώματα που θέλουμε να κάνουμε ενεχτό, να τα βγάλουμε στο πάτο, να τα πέφτουμε, να βγουν όλοι οι κακοί για την ομολογία, να φύγει όλο αυτό από μέσα μας. Αυτό θέλουμε να γίνει. Αυτό θέλουμε να γίνει. Κάνει βάλα, δεν ξέρετε πώς να αντιμετωπίσετε τη βρωμιά τη μέση της και γι' αυτό δεν βγάζετε ούτε το έξω, ούτε καθαρίζεστε ούτε τίποτα. Αυτό είναι, μόνο αυτή η βρωμιά, όπως βλέπετε τη βρωμιά στο τζάμι. Βλέπετε τη βρωμιά στο τζάμι και αυτό ακριβώς είσαστε εσείς από μέσα. Εμείς τουλάχιστον είμαστε καθαροί. Εμείς είμαστε καθαροί. Έχει το πρόβλημά σας ότι εσείς είστε βρώμικοι. Μέσα στη βρωμιά και στην αηδία. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Ότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι μία. Μία είναι η πραγματικότητα που δεν ξέρετε. Πόσο βρώμικοι είσαστε όλοι μέσα στην αηδία. Γι' αυτό κατεβήκαμε στο υπόγειο. Δεν νομίζω ότι κατεβήκαμε στο υπόγειο, γιατί είναι καθαρά και όμορφα και πανέμορφα. Όχι, δεν είναι αυτό το πρόβλημά μου. Το πρόβλημά μου είναι να είστε μέσα στη βρωμιά. Μέσα στη βρωμιά. Και γι' αυτό σας λέμε, είσαστε κι εσείς βρώμικοι. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Την πραγματικότητα όμως εγώ θέλω να μιλήσω. Θέλω απλά ησυχία. Ησυχία. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Την πραγματικότητα θέλω μόνο ησυχία, αλλά το στόμα δεν. Να μην φοβάσαι γιατί είσαι πιο ωραία από όλους. Να μην φοβάσαι καθόλου. Είσαι πιο ωραία από όλους και να μην ανησυχείς καθόλου. Τα χέρια σου φαίνονται φανταστικά και τα χέρια σου και τα πόδια σου και όλα. Να μην τρέπεσαι, να μην τρέπεσαι να δείξεις το σώμα σου. Να μην τρέπεσαι καθόλου. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Συνέχισε να το κάνεις. Και σε κοιτάνε γιατί σε θέλουν. Όλοι σε θέλουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι σε θέλουν. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Παρακαλώ. Seduce them. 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 Seduce them.
Απλά να σκίζεται, να σκίζεται και να θέλω να τη φτύσω, να θέλω να κάνω εμετό. Το μέσα μου να είναι εμετός και το έξι μου να είναι ομορφιά και δυσοδεία. Αυτό είναι, να μην έχω ούτε μια ρητίδα, ούτε μια ρητίδα στο πρόσωπό μου, μόνο και μόνο γιατί νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο θα παραμείνω αιώνια νέα, αιώνια όμορφη, αιώνια καλή. Καλή σου, καλοσύνη δεν υπάρχει από εκεί. Καλοσύνη δεν είναι αυτό, καλοσύνη δεν είναι αυτό, καθόλου αυτό, καθόλου αυτό. Αφού δεν μπορείς να κουνηθείς, δεν μπορείς να κουνήσεις το σώμα σου, δεν μπορείς να πάρεις τα πόδια σου, να σηκωθείς, να κάνεις κάτι, να κάνεις κάτι για τον άλλον. Μόνο για τον εαυτό μας αυτό είναι. Μόνο για τον εαυτό μας κοιτάω. Μόνο για τον εαυτό μας λειτουργούμε πλέον. Μόνο για τους άλλους. Ποτέ, ποτέ, ποτέ για τους άλλους δεν θα πάμε να φέρουμε κάτι. Δεν θα πάμε να πάρουμε κάτι, να δώσουμε ένα χέρι, να δώσουμε ένα χέρι βοήθεια σε κάποιον άλλον. Το μόνο που καταφέρνουμε είναι να καθόμαστε και να στεκόμαστε ο ένας δίπλα στον άλλον. Δεν κοιτάμε τον άλλον. Δυσοδεία, δυσοδεία, σκέτη δυσοδεία. Το μέσα σου είναι μια σκέτη παντού, μια βρωμιά. Θέλω να το κάνω με το, θέλω να σε δαγκώσω. Θέλω να σε κοιτάξω με στα μάτια και να σε δαγκώσω. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Θέλω να φτύσω, να βγάλω τα σάλια μου, θέλουν να τρέξουν και δεν αντέχω άλλο. Έχουν εξαρτηθεί τα μάτια μου, τραβάνε τα μαλλιά μου και δεν μπορώ άλλο παρά να συνεχίσω να μιλάω. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό που θέλω είναι ησυχία. Όλο θα καθαρίσω, όλο θα πάω μέχρι κάτω. Δεν θα μείνει τίποτα χρονικό, όλη η χρονιά θα φύγει, θα πέσει κάπου. Μέχρι κάτω θα πάει αυτή η γαρμένη χρονιά. Και τι θα κάνω, θα φύγω ό,τι και εγώ από εδώ πέρα, θα πέσω εδώ πέρα μαζί με αυτή τη χρονιά. Βέβαια, θα φύγει αυτή η χρονιά, θα φύγει αυτή η χρονιά και θα καθαρίσει αυτό το πέρα. Κάπω ίσω τότε μπορεί, αν καθαρίσει όλο αυτό εδώ, να τα πούμε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είναι κάτι το οποίο γενικά το ψάχνουμε, γενικά. Αλλά αυτό που ξέρω εγώ είναι πως αυτό που θα κάνω. Τώρα, και αυτό το οποίο είναι πιο σημαντικό, είναι να καθαρίσω όλη τη βάση. Βέβαια, πάνω. Βάλω ολόκληρο κάτω.
Αυτό είναι ένα καλύτερο τι, ότι τι έχετε λεφτά για να πάρετε τα ρούχα σας, αυτό είναι το πρόβλημά σας.
Αυτό είναι το περισσότερο πρόβλημα, ή να μπορέσουμε να καταφέρουμε ο ένας να βοηθήσουμε τον άλλο σε αυτό το δώρο που δεν πάει πουθενά αυτή τη στιγμή. Μόνο βρώμα και δυσοδεία. Μόνο βρώμα και δυσοδεία είναι αυτό, είναι αυτό, είναι τίποτα άλλο. Θέλω να κάνω μετά από την αηδία. Αηδία, ζέχνεται, ζέχνεται όλοι. Αυτό είναι το πρόβλημα μου. Δεν υπάρχει κανένα άλλο θέμα στον κόσμο παρά την ροδιά που βγάζουμε όλοι μας ο ένας δίπλα στον άλλον όταν υδρώνουμε. Όταν υδρώνουμε μέσα στο τρένο που πάλι δεν έχετε καν μπάνιο, δεν ξέρετε πώς να αντιμετωπίσετε τη βρωμιά τη μέσα σας και γι' αυτό δεν βγάζετε ούτε το έξω, ούτε καθαρίζεστε ούτε τίποτα. Αυτό είναι, μόνο αυτή η βρωμιά, όπως βλέπω τη βρωμιά στο τζάμι. Δηλαδή τη βρωμιά στο τζάμι και αυτό ακριβώς είσαστε εσείς από μέσα. Εμείς τουλάχιστον είμαστε καθαροί. Εμείς είμαστε καθαροί. Το πρόβλημά σας είναι ότι εσείς είστε βρώμικοι μέσα στη βρωμιά και στην αηδία. Αυτό είναι το πρόβλημά μας, ότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα και η πραγματικότητα είναι μία. Μία είναι η πραγματικότητα. Δεν ξέρετε πόσο βρώμικοι είσαστε όλοι μέσα στην αηδία. Γι' αυτό κατεβήκαμε στο υπόγειο. Τι νομίζετε, κατεβήκαμε στο υπόγειο γιατί είναι καθαρά και όμορφα και πανέμορφα. Όχι, δεν είναι αυτό το πρόβλημά μου. Το πρόβλημά μου είναι ότι είμαστε μέσα στη βρωμιά. Μέσα στη βρωμιά. Και γι' αυτό σας λέμε, είσαστε κι εσείς βρώμικοι. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Στην πραγματικότητα όμως, εγώ θέλω να μιλήσω. Θέλω απλά ησυχία. Ησυχία. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Στην πραγματικότητα θέλω μόνο ησυχία, αλλά το στόμα μου δεν σταματάει παρά να μιλάει. Δεν σταματάει να μιλάει. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Ότι να μου τελειώσει το σάλιο και πάλι δεν θα αντέχω. Δεν θα αντέχω παρά να συνεχίσω να μιλάω για αυτή την αηδικία, για αυτή την αηδικία που με παίρνει από εδώ και πάει μέχρι ψηλά και πάρα πολύ μακριά. Και πάρα πολύ μακριά. Αυτή είναι η αηδικία που με τρώει αυτή τη στιγμή με το μαλλί μου που έχει πιαστεί εδώ πέρα και που κάθομαι εδώ μπροστά σας και δεν μπορώ να σταματήσω πια να μιλάω. Thank you.
τίποτες μόνο που είναι άλλα. Ότι αν φτιάξω να θέλω προβλασιών στα κρούδο, στα βουλνάδια, στα βιέχτα, στα πόδια. El otro día me contaron un chiste muy bonito, en realidad muy feo. Entonces, era de cómo la vagina en realidad es una herida. Creo que acabo de arruinar el chiste. Sí, seguro que arruiné. El punto es que Jesús la toca y la cierra. Qué fuerte. Le dice que es una herida. Dicen que el cuerpo desnudo no tiene nada y... Sin embargo, yo nunca me había visto la vagina hasta hace quizá unos 4 años. Y me la vi porque mi ginecóloga me obligó. Luego, bueno, México, católica, nació en los 50, pobrecita. Y eso, me dijo que tenía permiso, si quería.